Γιατί βγήκαν τόσα γουρούνια. Fuck you, μου χάλασε τη φάρμα. Καλησπέρα σας, είμαι ο Κωνσταντίνος Gamer και σήμερα παίζουμε στον Abyss SMP. Λοιπόν, αυτό είναι λίγο περίεργο επεισόδιο καθώς είναι ένα mix, γιατί είχα κάνει ένα record το οποίο κάποια κομμάτια δεν μου άρεσαν, οπότε αποφάσισα να ξανακάνω την αρχή και το τέλος. Και λοιπόν, έχουν αλλάξει πάρα πολλά από την προηγούμενη φορά που έχω κάνει record, οπότε θα προσπαθήσω λίγο πιο γρήγορα γιατί μου έκανε 11 λεπτά αυτό, να σας δείξω λίγο τι έχει γίνει στο χωριό και γενικότερα, οπότε ας αρχίσουμε από το σπίτι μου. Όπως βλέπετε, εδώ πέρα είναι το κρεβάτι, το enchanting table, και εδώ πέρα έχουμε δύο chests. Εδώ πέρα είναι ένα chest το οποίο είναι γεμάτο με πολλά πράγματα, food, γενικότερα eggs, θα δείτε σε λίγο, αρκετό spruce wood, ladders και sugar canes. Και λογικά, όπως έχετε καταλάβει μέχρι τώρα, πρώτον έφτιαξα farmers και δεύτερον έφτιαξα sugar canes και bookshelves. Δηλαδή θα κάνουμε ένα enchanting table όταν βρούμε ένα μέρος, ένα σπίτι δηλαδή να μείνουμε, και εδώ πέρα απλά δείτε πόσα ώρες έχω κάνει mine. Αρκετό iron, πάρα πολύ coal, όπως επίσης και redstone, lapis, κάποιο gold και 19 diamonds. Τώρα θα λέτε λογικά ότι είναι παραπάνω από τα 9 που είχαμε κάνει την προηγούμενη φορά και έχετε δίκιο. Όπως βλέπετε έχουμε και δύο πράγματα τα οποία όμως δεν θα σας τα δείξω καθώς είναι μέρος του επόμενου βίντεο. Και μόλις πήρα ειδοποίηση από τον Νίναν το βίντεο όπου έχω κάνει και comment ότι μόλις ανέβγαινε, whatever. Και βρήκα κάποια diamonds, ήταν 6-7 και τα κάνω mine και έγιναν πολύ παραπάνω. Και αυτό χάρη σε αυτό το ωραίο pickaxe το οποίο το έκανα off camera, το οποίο λέγεται It's Britney Beats επειδή είμαι ηλίθιος με την Britney και είναι Efficiency 4, Fortune 3 και Unbreaking 3. Πιο πάνω εδώ πέρα έχουμε ένα furnace room με αρκετά furnaces και εδώ πέρα έχω βάλει γυαλί και το έχω περικλείσει έτσι ώστε να είμαστε πιο ασφαλείς, και έχω και ένα anvil όπου ουσιαστικά επισκευάζω αυτό το pickaxe. Τώρα όταν θα βγω έξω βλέπετε ότι οι φάρμες και γενικότερα όλη η περιοχή είναι πιο καλά οργανωμένη, καθώς έβαλα πρώτα απ' όλα σκαλοπάτια παντού έτσι ώστε να μην χρειάζεται να κάνουμε jump. Εδώ πέρα έχω πάρα πολλά sugar canes, είχα κάποια την προηγούμενη φορά και τα μεγάλωσα πάρα πολύ, φυσικά και δεν χρειάζομαι κι άλλα, οπότε θα μείνουν αυτά εκεί για πάντα. Και γενικότερα το έκανα λίγο πιο το feel του χωριού, καθώς έκανα όλη την περιοχή κάπως ομοιόμορφη, έφτιαξα εδώ πέρα. Την έκανα, όπως βλέπετε, λίγο πιο ωραία και μέχρι το τέλος εκεί πέρα που τελειώνει το χωριό. Εδώ πέρα είναι το mine, κλασικά δεν έκανα κάτι, απλά έβαλα cobblestone πάτωμα. Και εδώ έχουμε τις φάρμες μας. Αρχίζουμε με αυτήν όπου είναι για καρότα και για πατάτες, πάλι καρότα πατάτες. Εδώ πέρα αυτή είναι η φάρμα μας για wheat, θα σας πω σε λίγο γι' αυτό. Και εδώ πέρα έχουμε πάλι πατάτες και wheat. Ok, και όπως βλέπετε εδώ πέρα και εδώ έχω κάνει το ίδιο ακριβώς πράγμα. Έβαλα και παντού τόρτσες στην περιοχή έτσι ώστε να μην έχουμε τέρατα. Έφτιαξα εδώ πέρα αυτό το μονοπάτι καλύτερα. Και εδώ πέρα έκανα λίγο terraforming και έβαλα γύρω αυτό το wood έτσι ώστε να είναι πιο καλό. Ναι, έτσι ώστε να περνάω πιο εύκολα. Έφτιαξα και εδώ πέρα λίγο το δρόμο να πηγαίνει μέχρι το τέλος. Και τι είναι αυτό? Λοιπόν, έχω αρχίσει και έχω πάρα πολλά chickens. Εδώ πέρα τα εκτρέφω. Και έχουμε επίσης εδώ πέρα τα σπιτάκια αυτά κανονικά. Έχω αντιγράψει λίγο το design αυτής της λάμπας και το έχω κάνει σε μερικά μέρη και έχω κάνει επίσης να φαίνεται λίγο φυσικά όλα αυτά τα πράγματα βάζοντας logs τύπου ότι κρέμονται. Και εδώ πέρα πολλά γουρούνια. Και ήταν πολλά περισσότερα, θα δείτε σε λίγο τι θα γίνει. Είναι μέρος από... Μόλις πέθανε ένα. Ναι, θα δείτε στο επόμενο record καθώς... Τι στο πούτσο γίνεται? Ναι, θα δείτε σε λίγο τι όλα αυτά τα kills και όλα αυτά τα pork chops. Ναι, και βασικά αυτό. Τώρα αν αναρωτήσετε τι έγινε στο mine την προηγούμενη φορά, είναι ότι ουσιαστικά βλέπετε αυτό εδώ πέρα, ναι, από εκεί είναι μια σπηλιά, δεν θα πάω εκεί πέρα τώρα. Βασικά όχι, ας πάω σε λίγο. Και από αυτή τη σπηλιά πέρα κατεβαίνεις και εκεί πέρα βρίσκεται το mine. Το έχω βάλει τόρτσες και είναι τεράστιο δηλαδή. Αυτό που είδατε είναι 5 φορές μεγαλύτερο κανονικά. Έχω βάλει παντού τόρτσες, δεν έχω πρόβλημα να τα κάνω mine τα πάντα. Φανταστείτε πόσα περισσότερα πράγματα μπορεί να είναι εκεί μέσα. Και σας δείχνω αυτή την περιοχή όπου σκέφτομαι λίγο να κάνω ένα σπίτι εδώ πέρα και επίσης να κάνω λίγο terraforming αυτή την περιοχή, λίγο πέρα δόθε. Όπως βλέπετε εκεί τελειώνει το νερό και μέχρι εδώ είναι μια λίμνη, οπότε σκέφτομαι λίγο να σκάψω αυτή την περιοχή και να το κάνω σαν νησάκι και εδώ πέρα στα επόμενα επεισόδια κάνουμε το σπίτι μας. Γράψτε αν σας αρέσει αυτή η ιδέα στα comments, άμα σας αρέσει φυσικά και θα το κάνουμε. Και αν δεν σας αρέσει δεν ξέρω, καθώς υπάρχει και πιο πέρα μια ωραία περιοχή που θα την εξερευνήσω κι αυτή. Και ναι, ουσιαστικά αυτά είναι για το χωριό. Μου αρέσει πάρα πολύ έτσι όπως έχει γίνει.
Και αυτά. Λοιπόν, τώρα θα πάρουμε ένα diamond σπαθί και ένα diamond pickaxe και θα πάμε στο spawn για να σας δείξω λίγο τι γίνεται στο spawn και επίσης να τα κάνουμε και enchant. Και κάτι που ξέχασα να δείξω είναι ότι αυτή εδώ πέρα είναι όπου ήταν το blacksmith υποτίθεται, αλλά ήρθε ένα creeper και γι' αυτό το έκανα λίγο terraforming έτσι και υποτίθεται ότι είναι ένα ανοιχτό σπιτάκι. Δεν ξέρω γιατί, αλλά τέλος πάντων. Ναι, όπως βλέπετε εδώ είναι το σπίτι του Supernova, αν θυμάμαι καλά, δεν θυμάμαι. Ναι, Humbra, λοιπόν. Οπότε ναι, όπως είδατε το έχει φτιάξει λίγο την προηγούμενη φορά που το είδαμε στο πρώτο επεισόδιο. Και είναι λίγο περίεργο ότι το έχει κάνει τόσο κοντά στο spawn. Εγώ πήγα πολύ μακριά από το spawn. Αλλά ναι, τέλος πάντων. Και εδώ πέρα ναι, είναι ακόμη το όνομά μου, τι cute. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε, είναι το Public Enchant. Έχουν πάλι αγελάδες cute. Και ήθελα να σας δείξω κάτι, οπότε προετοιμαστείτε λίγο. Βλέπετε εδώ πέρα αυτή την περιοχή και γενικότερα αυτό. Έχουμε πει να φτιάξουμε μαγαζιά σε αυτή την περιοχή. Οπότε ναι, είναι κάτι... το έχει κλείσει. Είχαμε πει να φτιάξουμε μαγαζιά, ήταν κάτι το οποίο το είχα κάνει και σε παλιότερο server και ήθελα να το προτείνω, αλλά είμαι τύπου... θα είναι φλόρικο αυτό. Αλλά χαίρομαι που τους άρεσε η ιδέα. Και εδώ πέρα τι είναι άραγε... για να δω... Οίκος Captain Mastro. Οκ. Και εδώ πέρα είναι άλλο σπίτι. Δεν ξέρω τι γίνεται. Γιατί είναι όλοι τόσο κοντά στο spawn. Μόνο εγώ πήγα στην ξενιτιά, ναι. Και όπως θα δείτε εδώ πέρα είναι όλο αυτό το μικρό νητσάκι claimed by Supernova. Ναι, μιλήσαμε. Και... εδώ πέρα βρήκα τα diamonds, by the way. Ναι, είναι καλό mine. Και βλέπετε αυτό το ωραίο νησάκι απέναντι με το crafting table. Μαντέψτε. Το μαντέψατε? Μαντέψτε. Γιατί έχει και εδώ sugar canes, by the way. Αρκετά sugar canes. Έχω κοντά 364 τετράδες και άλλα τόσα τα οποία δεν χρειάζομαι καν. Λοιπόν, και το μαντέψατε. The Gay Workshop coming soon. Ναι, είναι το μαγαζί μας. Έχω αρκετές φιλοδοξίες για αυτό το μαγαζί, καθώς θέλω να κάνω λίγο terraforming την περιοχή έτσι ώστε να είναι λίγο πιο επίπεδη. Δεν ξέρω ακριβώς πώς θα το κάνω, καθώς είναι αυτά τα δέντρα εδώ πέρα. Και θέλω να το κάνω σε αυτή τη μεριά, όπως βλέπετε, μέχρι εδώ ξέρω εγώ, γιατί από πίσω είναι το spawn. Και θέλω να φαίνεται, ξέρω εγώ, σαν ένα νησάκι, αν και δεν είναι, ξέρω εγώ. Αλλά είναι ωραία περιοχή αυτή. Ζήλεψα λίγο ότι πήρε αυτό σε αυτή την περιοχή. Και είναι λίγο περίεργο, καθώς στην αρχή ήθελα να το κάνει εκεί μέσα σε αυτό το... πώς το λένε, σε αυτό το βουνό. Αλλά σκέφτηκα ότι θα είναι πιο ωραίο ένα μαγαζί. Και ήρθε η ώρα να κάνουμε τα enchants. Ας πάμε και έχουμε, όπως βλέπετε εδώ πέρα, ένα pickaxe και ένα sword. Θα αρχίσουμε με το pickaxe. Δεν είδα τι έγινε. Οκ, unbreaking 3 και efficiency 4. Πω, δεν είμαι πολύ ευχαριστημένος. Πω, ήθελα fortune. Fuck. Ναι, και ας πάμε και στο σπαθί. 30 level. Looting 3, τι στο butcher. Calm down. Μόλις παταλήσαμε μερικά level μας, το οποίο είναι πολύ καλό. Μιτζι, γιατί το έκανα αυτό. Τέλος πάντων, fail enchant, δεν πειράζει. Fuck, βάλτε torch στην περιοχή σας. Why? Ας δούμε λίγο το πόσο πιο αποτελεσματικό είναι σε αυτά τα γάμο skeletons. Ναι, δίνει παραπάνω πράγματα το looting, δεν είμαι τόσο... το ξέρω αυτό, απλά να δω πόσο καλύτερα πράγματα παίζει να δίνει. Όχι, μη σκάσεις, δεν είναι περιοχή μου αυτή. Fuck, έσκασες, δεν πειράζει. Όχι, δεν ήμουν ποτέ εδώ. Ωραία. Μπορεί να είναι και λίγο χρήσιμο το looting. Τέλος πάντων όμως, να δω λίγο αν έχει ένα κρεβάτι εδώ πέρα να κοιμηθώ. Πες μου τι έχεις, please. Ωραία, yes. Ο Μιτζι, έχει πάει και nether. Και τώρα θα κατευθυνθώ σπίτι. Μόλις άκουσα πριν. Ό,τι να είναι αυτό το βίντεο, λοιπόν, συγγνώμη. Παναγία μου, λοιπόν. Ήρθε η στιγμή με το looting σπαθί. Ψοφίστε! Γιατί δεν ψοφάτε! Γιατί δεν ψοφάνε, πλάκα. Please, ψοφίστε. Μόνο ένα έχει ψοφίσει μέχρι τώρα. Fuck. Hello. Can you die? Δεύτερο. Έχουμε 15 pork chops. Πιστεύω ότι δουλεύει το looting. Είναι το looting καλό μόνο και μόνο σε κάτι τέτοιες περιπτώσεις, ξέρω εγώ. Ή όταν σκοτώνεις τέρατα, π.χ. στα skeletons που χρειάζομαι, πώς το λένε, arrows και bones. Οπότε, άμα δεν ακούγεται, sorry, γιατί δεν ξέρω. Είναι τόσα πολλά εδώ πέρα. Δείτε εδώ πέρα, πηγαίνουν πάνω κάτω.
fuck. Όχι, αρχίζει και αδειάζει λίγο το τοπίο, έχω την αίσθηση, οπότε πάλι καλά, κάτι είναι και αυτό. Ναι, λοιπόν, 53 pork chops. Α, και να αναρωτιέστε πώς τα πήρα όλα αυτά, καθώς είχα και πάρα πολλά ακόμα. Τότε αυτό. Νομίζω χτύπησε πολλά μαζί αυτό. Μιτζή, ερεθίστηκα. Ερεθίστηκα. Τι γαμάτο που είναι αυτό. Είναι σαν το 4Story στο... Καλά, δεν ξέρω αν παίζετε 4Story. Είμαι αρχαίος εγώ. Αλλά αν παίζατε 4Story, όπου ήταν ο πολεμιστής και πάταγες κάτω και... Πω... Τι γαμάτο που είναι αυτό. Οκ, ωραία. Δείτε πόσα pork chops έχουμε. Και μία ακόμα. Γιατί είναι γαμάτο. Ωραία, τέλος. Εσείς μπορείτε να ζήσετε για μια ακόμη μέρα. Σου είπα να ζήσεις. Και σένα. Γιατί βγήκαν τόσα γουρούνια. Fuck you, μου χάλασε τη φάρμα. Και εσύ, ωραία. Yes, όπως βλέπετε έχουμε κοντά στα 3 stacks pork chops. Πάλι καλά. Λοιπόν, θα πάω να τα βάλω αυτά στο φούρνο και να γίνουν σε 30 λεπτά με λίγο αλατάκι. Και θα πάμε λίγο να δούμε τα shop. Οκ, παιδιά, οπότε σκέφτηκα για λίγο τι να κάνω επιπλέον σε αυτό το επεισόδιο και τελικά αποφάσισα ναι. Όπως βλέπετε, αυτή εδώ είναι η περιοχή που σας έδειξα πριν ότι θα χτίσω εδώ πέρα και έκανα αρκετό terraforming έτσι ώστε να είναι λίγο πιο επίπεδη. Εδώ πέρα και ακόμη λίγο γίνεται grass, έκοψα τα πάντα εδώ πέρα τα δέντρα κτλ. Και την έκανα λίγο πιο επίπεδη περιοχή για να μπορέσουμε να χτίσουμε κάτι. Μπορεί να βγει 10 επί 13 αν δεν κάνω λάθος, αν το κάνουμε στις γωνίες. Αλλά θα το κάνουμε λίγο από πού? Από εδώ. Ναι, πιστεύω από εδώ μπορούμε. Ή από εδώ. Μισό, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, οκ. Οπότε θα το κάνουμε από εδώ. Πάλι ξεχνάω λοιπόν. Από εδώ πέρα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, οκ, οπότε ένα πίσω. Και σκέφτηκα ήδη ένα design όπου θα μπορούσαμε να κάνουμε, οπότε θέλω να το δοκιμάσω λίγο. Λοιπόν, για αυτό το design θα χρειαστούμε αυτά τα σκαλοπάτια, cobblestone, έχουμε ήδη cobblestone, αυτά τα logs που έχουμε εδώ πέρα και επίσης, τι άλλο, να σκεφτώ λίγο. Και λογικά γυαλί, αλλά το γυαλί δεν έχουμε τώρα γυαλί, οπότε θέλω να το δω λίγο πιο μετά. Οκ, και να σας δείξω λίγο το design που θα ήθελα. Βασικά θέλουμε και λίγα stone bricks, να τα κάνω και αυτά μισό λεπτό. Αυτό το design μόλις τώρα μου ήρθε, έψαξα για ιδέες, αλλά δεν βρήκα τίποτα ωραίο στο ίντερνετ, οπότε θα αυτό σχεδιάσω λίγο. Και λοιπόν, σκέφτηκα να το κάνουμε μέχρι τη γωνία. Λοιπόν, αν το κάνουμε μέχρι τη γωνία, όχι, θα το κάνουμε από εδώ. Λοιπόν, βάζουμε εδώ πέρα ένα τέτοιο, θα το κάνω 5 για αρχή. Και μετά θα ήθελα ένα... Ναι, λοιπόν, έλεγα τώρα να κάνω κάτι... Οκ, ας το δούμε λίγο, θα το δούμε λίγο μαζί, why not. Έλεγα να κάνω κάτι τέτοιο και μετά εδώ να βγει έτσι. Και εδώ πέρα να βάλουμε λίγο γυαλί. Αρκετό γυαλί βασικά, να το κάνουμε έτσι, για να μπει εδώ πέρα αυτό. 4, εδώ πέρα να βάζα μια πόρτα, να το δούμε, fuck you torch. Ναι, εδώ πέρα, για να δούμε λίγο πώς θα είναι, ας το κάνουμε λίγο, λίγο γενικότερα. Ας πάρουμε αυτά, εδώ πέρα λίγο ξύλο, όχι βασικά δεν χρειαζόμαστε τόσο ξύλο επειδή έτσι γίνονται 3 πόρτες πλέον. Birds, ναι, γίνονται έτσι, οπότε θα ήθελα μια oak πόρτα. Ας το πάρουμε έτσι εδώ πέρα. 3, γιατί πόσος ήρθε ο αριθμός 3, δεν κατάλαβα ποτέ, γιατί όχι 2. Ναι, και να βάλουμε μία εδώ, τέλεια. Και μετά να συνεχίσουμε το ίδιο design. Για να δω λίγο πώς θα βγει αυτό. Πιστεύω ότι δεν είναι άσχημο. Έτσι πάλι. Και εδώ πέρα λίγο cobblestone φυσικά. Και εδώ έτσι. Μετά πάλι το ίδιο. Αυτά τα torch. Ναι, μετά το ίδιο εδώ πέρα. Έτσι, μετά έτσι. Οκ, δεν φαίνεται άσχημο. Εδώ πέρα θα μπει γυαλί. Και μετά εδώ πέρα μπαίνει πιο έξω, ναι. Πιο έξω να μπει το wood. Οκ, δεν φαίνεται, πιστεύω ότι φαίνεται αρκετά καλό αυτό από λίγο πιο μακριά. Ναι, οι πόρτες όμως λίγο θα έπρεπε να ήταν λίγο πιο elevated, πιστεύω. Μπορούμε να βάλουμε να ανεβαίνει. Και μετά κάτι κάτω ας πούμε και εδώ να μπουνε. Πιστεύω θα ήταν καλύτερο έτσι. Τι μπήκε λάθος, κάτι από αυτά μπήκε λάθος μου φαίνεται. Εδώ, τέλεια.
Οκ, οι πόρτες είναι λίγο κάπως, αλλά το άλλο design δεν μου φαίνεται άσχημο, δηλαδή και με λίγο glass paint, συγγνώμη, λίγο glass paint λογικά ή κάτι τέτοιο. Οκ, θα δημιουργήσω λίγο περισσότερα σε αυτό το design που ήδη έχω φτιάξει, θα δω λίγο τι γυαλί να βάλω και επανέρχομαι σε λίγο. Οκ, παιδιά, εδώ και αρκετή ώρα προσπαθώ λίγο να φτιάξω αυτή την περιοχή και γενικότερα αυτό το design όπως σας έδειξα και δεν πάει πάρα πολύ καλά, αλλά πιστεύω βρήκα ένα design. Αυτό είναι, κάτι φαίνεται off και ξέρω ότι είναι off. Είναι off το γεγονός ότι κανονικά το lock θα πρέπει να ήταν εδώ, αλλά επειδή είναι και οι πόρτες έτσι αναγκαστικά πρέπει να πάει εκεί. Λοιπόν, δεν πειράζει όμως, δεν φαίνεται τόσο άσχημο. Απλά τώρα το πρόβλημα είναι ότι λίγο φύγαμε από τα όρια για να το κάνω, στην προσπάθειά μου να το κάνω λίγο συμμετρικό, οπότε θα χρειαστεί ακόμη terraforming, δηλαδή εδώ πέρα θα χρειαστεί λογικά να βγάλω αυτό και μετά να βγάλω αυτό το layer. Αλλά θα φαίνεται λίγο φυσικό, δεν ξέρω, είναι λίγο μπερδεμένο πάρα πολύ. Αλλά ναι, πιστεύω ότι αυτή η πλευρά θα βγει λίγο πιο ωραία από την μπροστινή, καθώς μπροστά αναγκαστικά πρέπει να είναι η πόρτα κτλ. Οπότε υπάρχουν προβλήματα, ναι. Πιστεύω όμως ότι κάτι τέτοιο δεν βγαίνει άσχημο, Messenger. Εδώ και εδώ και εδώ. Ωραία, πιστεύω ότι έτσι είναι καλύτερα. Και ναι, εδώ πέρα, πάλι κόβεται λίγο κάπως, περίεργα. Τι μπορώ να κάνω γι' αυτό. Έτσι, πώς είναι έτσι. Καλό είναι έτσι. Όχι, αλλά θα κάνω τώρα... και όπως είδατε εδώ πέρα έβαλα glass paints, τα προτίμησα από τα κανονικά glass καθώς είναι λίγο πιο κομψά. Και θα συνεχίσω λίγο αυτό το στυλ να δω αν τελικά θα βγει ωραίο και θα επανέλθω σε λίγο. Οκ, λοιπόν, πιστεύω ότι τελείωσα το shop, είναι αρκετά καλό, δεν είναι πάρα πολύ, αλλά για shop πιστεύω είναι αρκετά καλό. Δεν ξέρω τι λέω. Here we go. Οπότε αυτό είναι το shop μας. Όπως βλέπετε αποφάσισα τελικά να βάλω λίγο από αυτά για να ανεβαίνεις πάνω. Δεν ξέρω, μπορώ να το αλλάξω, μπορώ να βάλω και τίποτα άλλο. Ας πάρω το torch εδώ, ναι, εδώ είναι. Και μέσα... fuck, ναι. Όριο εδώ πέρα από stairs. Άλλαξα πολύ το μυαλό μου. Καθώς ήθελα να το κάνω πολύ ωραίο. Δεν ξέρω αν βγήκε τελικά, εσείς θα μου πείτε στα comments. Εδώ πέρα αποφάσισα να βάλω ένα oak wood πάτωμα. Και μετά αποφάσισα εδώ πέρα, πήγα με αυτό το design όπως σας έχω δείξει τόσες φορές. Ναι, και από πίσω. Και από εδώ έβαλα wood καθώς ήθελα να κάνω και έναν δεύτερο όροφο σε περίπτωση όπου δεν μου φτάσει αυτός ο χώρος, καθώς βγήκε λίγο μικρό. Λίγο μικρότερο από ό,τι θα το περίμενα. Και από εδώ το άλλο γυαλί. Και επίσης εδώ πέρα είναι η οροφή, η οποία, να σας πω την αλήθεια, δεν μου πολύ αρέσει. Ήθελα να την κάνω τελείως flat. Αλλά, πώς το λένε, είναι ότι ήθελα να βρω αυτά τα slabs για το, πώς το λένε, για το stone block slabs, και αυτό ήθελε βασικά να ψήσω πάλι bricks και τέτοια, όπου δεν έχω καν cobblestone δηλαδή. Και αυτό το δανείστηκα από απέναντι το cobblestone, οπότε sorry. Η οροφή φαίνεται έτσι, αλλά άμα θέλετε κι εσείς, που λογικά θα το κάνω, θα την κάνω τελείως επίπεδη όταν μπορέσω. Ουσιαστικά θέλω λίγο τέτοιο, αλλά μου έχουν τελειώσει τα πάντα, μου έχουν τελειώσει το coal, μόνο κάτι iron έχω ακόμη. Τέλος πάντων, και αυτό το μαγαζί δεν έχω ιδέα τι θα το κάνω ακόμη. Πιστεύω ότι θα το κάνω κάτι με blocks ή κάτι με food, καθώς έχω και από τα δύο πάρα πολύ. Όχι blocks, συγγνώμη, κάτι με ores, ανταλλαγή ores ή food. Ένα από τα δύο, καθώς έχω και από τα δύο πάρα πολύ όπως είδατε και πριν. Και αν το κάνω κάτω θα βάλω εδώ πέρα stairs για κάτω, σε περίπτωση που θέλω να κάνω και δεύτερο όροφο. Αλλά ναι, το μαγαζί γενικότερα το εσωτερικό δεν θα το φτιάξω σε αυτό το επεισόδιο, καθώς θέλω να σκεφτώ λίγο ακόμη τι θα το κάνω και πώς θα κάνω το design. Αλλά χτίσαμε αυτό το μαγαζί. Δεν θα πω για, είμαι snob. Όχι, λοιπόν παιδιά, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το building του σημερινού βίντεο. Κάναμε μερικά πράγματα, χαίρομαι πολύ και χαίρομαι που πήρα την απόφαση να ξανακάνω record αυτό το επεισόδιο, καθώς θα έβγαινε πολύ πιο κακό άμα δεν το είχα κάνει. Και ναι, μείνετε συντονισμένοι, το επόμενο επεισόδιο είναι τη Δευτέρα και μετά θα ανεβάζουμε κανονικά κάθε Δευτέρα επεισόδια, όχι Παρασκευές. Αυτά, κάντε ένα like, ένα comment, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας!